Τον ψιλοέκοψα το μαϊντανό. Μπράβο ρε μάμα. Μη μου κουράζεσαι μωρό μου, δεν χρειάζεται. Την ανέβασα την αγγελία στο site. Μπράβο ρε Έλλη. Να το ξεφορτωθούμε επιτέλους αυτό το πράγμα που μας πιάνει και το χώρο. Αμά ρε παιδιά, έχετε φαγωθεί πια με αυτή τη μηχανή. Στο κάτω-κάτω είναι δώρο της αδελφής μου. Εντάξει, λίγο άχρηστο δώρο, αγάπη μου. Το οποίο βέβαια μπορεί να φανεί πάρα πολύ χρήσιμο σε κάποιον άλλον. Καλά, αν θέλετε να τη διώξουμε, ας τη διώξουμε. Δεν έχω πρόβλημα. Ποικιλία βλέπω πάλι στο τραπέζι. Μη βιάζεσαι. Έχω τουρσί, ελιές και τυράκια από το Θείο Αλή. Να τα φέρω? Που ταιριάζουν τέλεια με την πίτσα. Όχι. Μάμα, το ξέρεις, άμα τρως συνέχεια πίτσες, παθαίνω δυσκολιότητα. Αυτό είναι το ευχαριστώ που περίμενα μισή ώρα για να παραγγείλω αυτές τις πίτσες. Έχει κάτι μούρι μου. Δυστυχώς, είναι η ίδια με χθες. Δεν κοιτάς τη δικιά σου καλύτερα? Και δεν μας είπες, είναι ωραίο το κορίτσι σου, Ρετζέμπο. Το κορίτσι μου? Έχεις κορίτσι? Πόσα της δίνεις? Εσύ άνοιξες το στόμα σου βλαμμένο. Για το κορίτσι στο πάρκο που φοβάσαι να της μιλήσεις. Όχι, στο λόγο μου. Την έκατσες, αυτό σου λέω μόνο. Μην απειλείς τον αδερφό μου. Μπορώ να απειλήσω και σένα αν θέλω. Έλα ρε Τζέμ, σταμάτα επιτέλους να μας κάνεις τον καμπάντα, αφού είσαι ντροπαλός. Από μένα δεν πήρες. Κι εγώ, όταν πρώτη φορά μπήκε η Μυρτώ μες στο κουρίο μου. Τι δουλειά έχεις στο κουρίο του πατέρα μου? Για την ακρίβεια, στο πεζοδρόμιο ήμουνα. Μετά μπήκα. Εγώ την έβαλα, ρε. Αρπάζεις πελάτες και από το πεζοδρόμιο. Τέτοια απελπισία. Δεν ήταν η πρώτη φορά που την έβλεπα να περνάει έξω από το κουρίο. Αλλά αν δεν γινόταν μουσκεμα εκείνη την ημέρα, στεκόταν εκεί έξω ένας καταράκτης λουλουδιών ευωδιαστών. Αχ, ποιητή μου εσύ. Είχε παλιό καιρό τη μέρα που τη γνώρισες. Και μετά με έβαλε μέσα, μου στέγνωσε τα μαλλιά, μετά με έλουσε. Το ανάποδο δεν γίνεται συνήθως. Αχ, κεραυνοβόλος έρωτας, έγκυος Ελλήνου. Εντελώς. Εντάξει, φτάνει, τρώμε. Ωραία. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με μένα? Είσαι ερωτευμένος. Γι' αυτό έχεις αυτόν τον εκνευρισμό. Όταν θα την κάνεις δική σου, θα είναι όλα μια χαρά. Από μένα δεν πήρες, ρε. Μπάνα μπενζίορσουν. Συνικβιντήλιμ. Καλά τώρα, εντάξει. Ωραία. Δεν σκέφτηκε κανείς ότι μπορεί να πεινάω. Βάλτε μια φωνή. Όχι, κορίτσι μου, σε φώναξα, αλλά δεν απάντησες και είπα ότι θα προσεύχεσαι. Κάθισε, κοίτα, απλή. Σαλτσούλα και τυράκι μόνο. Ευχαριστώ πολύ. Αντέλη, ζέστανε μερικά κομμάτια για την τηλεκ. Γιατί καλά δεν έχει χέρια? Όχι, ευχαριστώ. Έτσι κι αλλιώς έφευγα για το κατηχητικό. Α, είναι πολύ γεια σου το κορίτσι. Αντί να χαρεί τις διακοπές, πηγαίνει κατηχητικό. Τι σύμπτωση. Μου έλεγε η Έλλη σήμερα πόσο πολύ ήθελε να μάθει πραγματικά, δηλαδή έτσι, μέσα από την καρδιά της για το Ισλάμ. Αλήθεια? Ναι. Ήθελε πάρα πολύ να σου ζητήσει να έρθει μαζί σου, αλλά δεν μπορεί. Δεν της βγαίνει. Τρέπεται, κατάλαβες. Ναι, αυτό είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Όχι. Το κατηχητικό μας δέχεται με χαρά ανθρώπους που θέλουν να γνωρίσουν τη θρησκεία μας. Θα σου βρω μια μαντίλα. Δεν μπορεί να φορέσει μια μπαντάνα? Πάρα πολύ ωραία. Θα περάσετε τέλεια. Την άλλη φορά θα έρθω κι εγώ μαζί σας. Έχω αρκετά κενά. Θα σε δω με μαντίλα και να διαλυθώ. Με τη μαμά όμως δεν είχες πρόβλημα. Η μαμά σας ήταν η θρησκεία της. Η Μυρτώ το κάνει για χάρη μας. Και εσύ, Ελία, αν δεν θες μην πας. Δεν σε υποχρεώνει κανείς. Να πω την αλήθεια, έχω μια περιέργεια. Να δω γιατί χτυπιέται έτσι ο ημάμις κάθε πρωί.